Τι είχαμε, γιατί υπολογίσαμε λίγο πολύ πως θα ήταν κούρσα των πιο έμπειρων ομάδων το ΣΠΑ, όπως ήταν και το Silverstone στις ανάμεικτες καιρικές συνθήκες που πάλι ανέτειλε στην επιφάνεια η Mercedes και ο Lewis Hamilton, όπως έγινε και στο ΣΠΑ. Είναι γιατί είχαμε δύο πολύ σημαντικά πράγματα. Πρώτον, είχαμε ανάμεικτες καιρικές συνθήκες το Σαββάτο που δυσκόλεψαν τα πράγματα με τη στρατηγική, το τι θα επέλεγε για το Σαββάτο, ερχόμενη προς μια κούρσα Κυριακής στεγνή, ένα το κρατούμενο. Και δύο, μην ξεχνάμε εκείνη την επανασφάλτωση. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τι έχει γίνει στο ΣΠΑ, διότι η πίστα επανασφαλτώθηκε μερικώς. Κάποια σημεία της επανασφαλτώθηκαν, κάποια όχι. Και τι είχαμε, είχαμε σημεία της πίστας να παρέχουν τρομερό κράτημα και κάποια άλλα σημεία να φθύρουν τρομερά τα ελαστικά. Δηλαδή να πηγαίνει ο πιλότος από το ένα άκρο στο άλλο. Και αυτό εδώ φαίνεται η εμπειρία μιας ομάδας με μηχανολόγους όπως η Mercedes, το πώς διάβασαν και τον ασφαλτοτάπητα και τη συμπεριφορά των ελαστικών, που νομίζω πως και εδώ, έστω με μικρή διαφορά, η Mercedes διάβασε καλύτερα το δικό της αγώνα από την McLaren με τη στρατηγική της σε αυτόν τον τομέα, Μαρία.